Κύριε Πρόεδρε, έχω παρακολουθήσει τις τελευταίες ημέρες συγκεκριμένες δηλώσεις σας, οι οποίες διανομήθηκαν μέσα από το επίσημο mail του Περιφερειακού Συμβουλίου και οι οποίες σε συγκεκριμένο σημείο μιλούν για την ανεξαρτητοποίησή σας σε σχέση με την ανεξάρτητη διοικητική πορεία, διαβάζω το συγκεκριμένο κομμάτι, μακριά από πρακτικές αντιμετωπίες που μας προσβάλλουν. Θεωρώ ότι από σήμερα και στο εξής υπάρχει σοβαρότερο θέμα στην νομιμοποίηση των αποφάσεων του Περιφερειακού Συμβουλίου, αφού κατά το άρθρο 168, παράγραφος 9, όταν κάποιος ανεξαρτητοποιείται από την απαράδεξη με την οποία εξελέγει, τότε δημιουργείται θέμα για τη συμμετοχή του. Ένα παράγραφο στο οποίο υπάρχει ζήτημα συμμετοχή σύμφωνα με τον Καλλικράτη, παραλαμβάνω άρθρο 168, παράγραφος 9. Το διαβάζω το συγκεκριμένο κομμάτι. Το μέλος του Περιφερειακού Συμβουλίου που ανεξαρτητοποιήθηκε από παράταξη του δεν μπορεί να ενταχθεί σε παράταξη, δεν μπορεί να εξακολουθήσει να είναι μέλος του Προεδρείου. Διαβάζω στο σταματάω σε αυτό, είναι και άλλο του συγκεκριμένου άρθρου. Και επειδή θεωρώ με όλο το σεβασμό απέναντι σα ότι υπάρχει σοβαρότατο ζήτημα με τι αποφάσει που θα λάβουμε σήμερα και από εδώ και στο εξή. Και επειδή αφορούν θέματα τα οποία περιέχουν χρήματα, αποφάσει κλπ. Και μπορούν να προσληφθούν νομικά οι αποφάσεις, παρακαλώ να εγκρίνει το Σώμα την εκλογή νέου Προέδρου του Περιφερειακού Συμβουλίου με βάση τα συγκεκριμένα τα οποία ανέφερα τα μου. Έβαλε το ζήτημα, το οποίο έχει να κάνει σχέση με τη δική μου δήλωση και με τη δική μου συμπεριφορά όσον αφορά τη λειτουργία μου στην παράταξή μου τη Νέα Πελοπόννησο και στην μελλοντική νέα Πελοπόννησο για τις αυτοδιοικητικές εκλογές του 2014 που θα γίνουν σε δύο μήνες περίπου. Κύριε Γεωργιόπουλε, η δική μου θέση είναι ξεκάθαρη και κρυστάλλινη ότι διαχωρίζω τη θέση μου όσον αφορά την νέα Πελοπόννησο. Εκεί δήλωσα ξεκάθαρα ότι εγώ σαν πρόσωπο, σαν Γιώργος Πολυκέφαλος, για τους λόγους που εξέθεσα σε εκτελεστική επιτροπή στην οποία σας συμφωνώ, ότι δεν θα συμμετέχω σε αυτό το σχήμα. Δεν κατέθεσα δήλωση ανεξαρτητοποίησης από το σημερινό νέα σχήμα, από το υπάρχον σχήμα της Νέας Πελοποννήσου, το οποίο θεωρώ ότι βγήκε, διεκδίκησε μάλλον πριν από 3 χρόνια, από 4,5 χρόνια, την ψήφο των Πελοποννησίων στην πολιτών μας, βγήκε κυρίως από τις ψήφους του πολιτικού χώρου του οποίου είσαι εσείς μέλος και είμαι και εγώ το ίδιο και σήμερα πραγματικά πέφτω από τα σύννεφα και με τον τρόπο τον οποίο βάζεται εντελώς άκομισα και εντελώς εκτός κανονισμού θέμα παρέτησης του Πρόεδρου του Περιφερειακού Συμβουλίου. Ο Πρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου διατηρείται με αυτό το δικαίωμα της παρέτησης, η οποία θα γίνει, αλλά όχι με αυτόν τον τρόπο, με εκβιασμούς και με τέτοιου είδους διλήμματα, ειλικρινά δεν πρόκειται να υπάρξει παρέτηση. Έχετε τη διαδικασία του άρθρου 168, αν θέλετε, άρα θέλετε τα 2/3 των 31 μελών, σύμφωνα να μαζέψετε δηλαδή 21 υπογραφές και με τις 21 υπογραφές σε ειδική συνεδρίαση και με ειδικό τρόπο, αν θέλετε, να προκαλέσετε σε αντικατάσταση του Πρόεδρου. Ο Πρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου δεν έχει υποβάλει δήλωση ανεξαρτητοποίησης, διαφοροποιήθηκε όσον αφορά την σχέση του με τη νέα προοπτική του κυρίου Περιφερειάρχη και όσων θέλουν να τον ακολουθήσουν στο μέλλον που θα γίνει στις επόμενες εθνικές εκλογές. Για την υπάρχουσα κατάσταση δεν έχει διαφοροποιηθεί, αλλά δεν υπάρχει λόγος επίκλησης αυτού που λέτε. Αλλά για να γίνει αυτό το πράγμα, Προεδρείο δεν βγαίνει με έκδοτη συνεδρίαση και νέος Πρόεδρος. Στην ειδική συνεδρίαση θα ακολουθήσουμε τον κανονισμό όπως ακριβώς επιβάλλεται και όπως ακριβώς πρέπει να γίνει. Αυτά που λέτε ισχύουν σε δημοκρατίες λατινικού τύπου και αυτό τουλάχιστον δεν θα προωθήσουμε εδώ να περάσει. Πραξικοπήματα μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο, παρακαλώ να σεβαστείτε τους θεσμούς και αυτό σε παρακαλώ άφησε με τους όρους. Σε παρακαλώ άφησε με τους προσωπικού σας παρακαλώ μετά τον λόγο. Δεν θα σας δώσω τον λόγο, γιατί είμαστε ακριβώς εδώ για να το διάσουμε.
Λοιπόν, αυτά που λέτε δεν συμβαίνουν. Εάν διατηρώ για τον εαυτό μου, το είπα και στην Εκτελεστική Επιτροπή, το τι ακριβώς θα κάνω και για το τι ακριβώς θα ήταν στην εισφορά μου. Αλλά όσον αφορά στο νέο σχήμα, είπα ότι δεν κατηγορεί και είμαι ξεκαθαρός ευθύς εξ αρχής. Δεν έχει καμία σχέση τώρα μετά όμως είπαμε δύο διαφορετικά πράγματα. Έχει το λόγο. Πρώτον κύριε Πρόεδρε, επειδή εγώ δεν έχω χρησιμοποιήσει ένα χαρακτηρισμό και δεν μπορεί να χρησιμοποιήσω, πρώτα απ' όλα να σας πω ότι εγώ δεν επικαλέστηκα αυτό που απαντήσατε. Εγώ επικαλέστηκα την πρώτη εκδοχή που έχει πάρει ο οργανός 68, μιλώντας για ανεξαρτοποίησεις, τις οποίες τις αρνείστε βεβαίως, τον πιστεύω. Δεύτερον, μου επιτρέπετε να μην δέχουμε μαθήματα τέτοιου τύπου πολιτικής διαδικασίας κλπ. Και επιστρέφω αυτά που λέτε παραξικοπήματος κλπ. Εκείνο που έχω να σας πω είναι ότι έχω μπροστά μου ανακοίνωση την οποία στείλατε μαζί με άλλες υπογραφές από το mail του Προέδρου του Περιφερειακού Συμβουλίου. Διαβάζω μονάχα τρεις σειρές από αυτήν. Όλα τα παραπάνω μας επιβάλλουν για στοιχειώδους λόγους πολιτικής και ηθικής αξιοπρέπειας τη διαμόρφωση ανεξάρτητης αυτοδιοικητικής πορείας μακριά από πρακτικές αντίληψης και νοοτροπίες που μας προσβάλλουν. Παράλληλα, μας οδηγούν στην ανάγκη να χαράξουμε διαφορετικές διαδρομές. Εγώ λοιπόν θεωρώντας ότι αυτό βάζει σε περιπέτειες τη λειτουργία του Περιφερειακού Συμβουλίου και την πιθανότητα να θεωρηθούν άκυρες όσες από τις αποφάσεις από σήμερα ληφθούν με δική σας Προεδρία, γι' αυτό τον λόγο έβαλα ως έχω το δικαίωμα, επικαλούμενος το άρθρο 168 παράγραφος 9 και σε ό,τι αφορά το κομμάτι της ανεξαρτητοποίησης, θέμα εκλογής Προέδρου του Περιφερειακού Συμβουλίου. Επιπλέον σε αυτό, να σας πω ότι ως μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΕΜΠΕ, ζήτησα την γνωμοδότηση του νομικού τμήματος της ΕΜΠΕ και σας λέω ότι υπάρχει γνωμοδότηση, είναι στη διάθεσή σας, η οποία συμφωνεί μαζί μου ότι η δήλωσή σας η συγκεκριμένη ενέχει δήλωση ανεξαρτητοποίηση. Άρα, εγώ ως εκ τούτου κινδυνεύουν οι αποφάσεις του Περιφερειακού Συμβουλίου. Σε αυτή και μόνο τη λογική, τα υπόλοιπα είναι δικά σας εφευρήματα για να απαντήσετε στην πρότασή μου. Είναι ο μόνος λόγος για τον οποίο βάζω το ζήτημα αυτό και βεβαίως κοντά σε αυτά η παρατήρηση του τελευταίου διαστήματος της δικής σας ανεξάρτητης πορείας. Σας ευχαριστώ. Κύριε Πρεδόπουλε, μην αυτοευθελίζεστε. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Δεν έχει σωρό. Σας παρακαλώ. Κύριε Πρόεδρε, θα δοθεί ο λόγος σε όλους, παρακαλώ. Επειδή υπάρχει ένα θέμα σοβαρό, θα δοθεί ο λόγος σε όλους. Εδώ δεν μπορεί να ισχύουν ερμηνείες στο φτερό. Δεν χρειάζεται δική συνέντευξη. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Λοιπόν, όλες αυτές τις ερμηνείες θα τα γυρίσει ο κύριος Κυβεντόπουλος όλων. Δεν είναι τυχαίο ότι το Πασόκ έδωσε το 3,5%. Από κάτι του φέτου θα τα συγκρίνει. Παρακαλώ. Εδώ θα σπούμε όλα τα κύριε. Όχι, θα δώσω εσείς μαθήματα σήμερα. Λοιπόν, στο διακάθετα, οποιαδήποτε ενέργεια παράνομη είναι, οτιδήποτε θέλει, όπως θέλει ο κύριος Κυβεντόπουλος, είναι ενέργεια παράνομη, είναι εναντίον των θεσμών. Αν θέλει να προχωρήσει, ας προχωρήσει για όλο το δικαίωμα. Εγώ πάντως νομοποιήστε τα τέταρτα του. Πάμε από αφορά, θα μιλήσω να ξέρει την πλειοψηφία. Λοιπόν, ας αφορά, όλους μας εδώ ανοίχτηκε και στο θέμα που ανοίχτηκε. Ό,τι προβλέπει ο κανονισμός. Ο κανονισμός προβλέπει ειδική συνεδρίαση, εάν παραιτηθεί ο πρόεδρος, και παρακαλώ πάρα πολύ το Περιφερειακό Συμβούλιο να τηρήσει τον κανονισμό. Τους συναδέλφους και ειδικά τους θερμόνιμους να με σεβαστούν. Από την κρεατομηχανία του κυρίου Τατούλη και όσων για τις φυγμής και το αυταρχισμού επιβάλλουν αντιλαϊκές πολιτικές, δεν γλιτώνει κανείς. Είναι σε πολύ δύσκολη κατάσταση. Έχει τρεμούρα η πλειοψηφία. Έχει χάσει τον έλεγχο. Έχει χάσει την πλειοψηφία. Γι' αυτό γίνονται αυτά. Πρέπει να συμφωνήσετε εσείς που ψήφισατε τον κανονισμό, να τον τηρείτε τουλάχιστον. Πολύ καημός για δημοκρατία. Δεν σας είδα τόσο πολύ ευαίσθητους όταν συνεδριάζαμε με τα ΜΑΤ. Δεν σας είδα τόσο πολύ ευαίσθητους όταν προβλήματα των απλών ανθρώπων του Κοσμάκη πέραν για κουβέντα, πολύ νομιμότητα. Θα κουβεντιάσουμε μετά για τα έργα.
που πλασάρονται στις επιχειρήσεις του περιβάλλοντος του κουχηνιακού, του κυρίου Τατούλη. Και θα δούμε και εκεί τα θέματα της νομιμότητας και να δω, θα έχετε την ίδια, θα έχετε την ίδια, κύριε Κολομπισόπε, θα έχετε την ίδια ευαισθησία. Θα έχετε την ίδια ευαισθησία. Σας είπα σεβασμό, συνάδελφοι. Σας είπα σεβασμό. Σας είπα σεβασμό. Να σεβαστούμε την ομιλητή. Δεν έχει ανάγκη ο ηγεμόνας από τέτοια υπεράσπιση. Παρακαλώ. Γιατί, αγαπητοί συνάδελφοι, γιατί κύριε Κεβιδόπε, έχετε μια δικηγόρο από την Αθήνα που κατά αποκοπήν τη σβήνει η πλειοψηφία να βγάζει γνωματεύσεις σε καυτά θέματα κατά πόσα θέλει. Και μαζεύει και καμία πάνω από εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ αμοιβή. Καταλαβαίνετε για ποια λέω κυρία. Και δεν ζητάτε από αυτήν την κυρία. Ότι όσο ο Περιφερειάρχης και η στενή ομάδα του συνεχίσει αυστηρά, αυτοκρατορικά και με αδιαφάνεια να προσπαθεί να επιβάλλει τις αποφάσεις της ομάδας στο Περιφερειακό Συμβούλιο, τα κρούσματα αυτά θα είναι και πιο πολλά. Αν συνεχιστεί ή αν μπορούσε να συνεχιστεί η θητεία για κανένα μήνα, θα έμενε αυτός και η ομάδα του. Γιατί έρχεται μέσα από απανωτές αντιφάσεις να ερμηνεύσει τα γεγονότα, να τα ανατρέψει και να τα φέρει στα μέτρα του. Και να σας πω κάτι. Το Περιφερειακό Συμβούλιο, αν και άλλο, είχε εκλέξει τα όργανα του και δεν είχε μέχρι σήμερα ακουστεί καμία μορφή για τον πρόεδρο. Η όποια ευαισθησία να ψάξουμε να βρούμε τώρα τα παράθυρα του νόμου και τα ολιστήματα θα έπρεπε τουλάχιστον από αυτούς που ψάχνουν να βρουν τους νόμους και τις παραμέτρους και τις παραγράφους, θα έπρεπε να έχουν δείξει την ίδια ευαισθησία όταν βοά όλη η Ελλάδα και όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης για το περιβόητο άρθρο 159 παράγραφος 3 στον Καλλικράτη που λέει ότι ο Περιφερειάρχης δεν μπορεί να υπογράφει συμβάσεις με συγγενικά του πρόσωπα. Και έπρεπε αυτή την ανομολογία να την έχει παραχωρήσει στον αντιπεριφερειάρχη. Άρα τέτοιες ευαισθησίες εδώ πέρα για τον ρόλο του κάθε ένα από εμάς που τυχαίνει να έχουμε διαφορετική άποψη, διαφορετική γνώμη, δεν συνάρτησε. Και πρέπει να τηρηθεί ανεξάρτητα πώς υποκειμενικά μπορεί να θεθεί το Προέδριο. Δεν υπάρχει καμία διασταλτική ερμηνεία σε θέματα τα οποία έχουν εξ αρχής ολοκληρωμένα λυθεί από τον νόμο. Υπάρχει ένα θέμα από πλευράς του κυρίου Αντιπεριφερειάρχη που λέει ότι με την γνωμοδότηση αυτή που υπάρχει θεωρείται πλέον ως πράξη ανεξαρτοποίησης από πλευράς του Προέδρου. Δεν θα συζητηθεί τώρα η ουσία του θέματος. Θα μπει σε ψηφοφορία το θέμα και οφείλετε να το κάνετε αμέσως, κύριε Πρόεδρε, για να αποφασίσει το Σώμα εάν εκτός ημερήσιας διάταξης συζητηθεί το θέμα.